νιώθεις ότι τίποτα δεν λειτουργεί για σένα και όλα πάνε στραβά, εκείνες τις μέρες είναι που θέλω να επαναλαμβάνεις τις εξής θετικές δηλώσεις όσες πιο πολλές φορές την ημέρα μπορείς. Δοκίμασε να είσαι ντελούλου, να είσαι delusional για ένα μήνα, δηλαδή να ζεις στο ροζ συννεφάκι σου για ένα μήνα, να τα βλέπεις όλα τέλεια και υπέροχα και πες μου μετά αν δεν δουλεύει για σένα. Έχει βουήξει ο τόπος τα τελευταία 3 χρόνια. Αφορά το Lucky Girl Syndrome, το σύνδρομο της τυχερής κοπέλας. Τι είναι λοιπόν αυτό το περιβόητο σύνδρομο της τυχερής κοπέλας? Μπορούμε να το γίνουμε όλοι τυχεροί? Ή απλά κάποιοι είναι ευνοϊκοί από το Θεό και είναι πιο τυχεροί από άλλους? Τι λέτε? Ιδιαίτερα τις μέρες που νιώθεις ότι είσαι πιο πολύ down, που νιώθεις ότι τίποτα δεν λειτουργεί για σένα και όλα πάνε στραβά, εκείνες τις μέρες είναι που θέλω να επαναλαμβάνεις τις εξής θετικές δηλώσεις όσες πιο πολλές φορές την ημέρα μπορείς. Τα πάντα λειτουργούν ρολόι για μένα. Τα πάντα πάνε καλά, ανεξαρτήτως από το πώς φαίνονται να είναι την δεδομένη στιγμή. Όσοι παρακολουθείτε ξένο TikTok θα το έχετε δει σίγουρα. Θα έχει γεμίσει το προφίλ σας. Lucky Girl Syndrome. Χαμός. Δεν ξέρω αν φαίνεται μόνο στο δικό σας feed, μόνο στο δικό μου. Πάντως εγώ βλέπω million views και comments. Αυτό σημαίνει ότι λειτουργεί. Για να γίνεται κάτι τόσο πολύ viral σημαίνει ότι λειτουργεί. Και γιατί λοιπόν να γίνονται λούλου, γιατί να ζω στο ροζ συννεφάκι και να λέω ότι είμαι τυχερή ενώ βλέπω ότι τα πράγματα δεν λειτουργούν, να επιμένω ότι λειτουργούν? Γιατί όπως έχουμε πει και σε άλλα βίντεο, ο εγκέφαλός μας, ό,τι του δίνουμε σαν αλήθεια, είναι υποχρεωμένος να μας αποδείξει ότι δουλεύει. Οπότε θα πάει και θα στο πραγματοποιήσει. Έτσι λειτουργεί το υποσυνείδητό μας. Θέλουμε δεν θέλουμε, είναι αυτό. Είναι κάτι το οποίο είναι δωρεάν, δεν μας κοστίζει κάτι. Γίνεται ντελούλου για ένα μήνα, ρε παιδί μου. Τουλάχιστον θα είστε ευτυχισμένοι, λίγο παραπάνω ευτυχισμένοι. Η ευτυχία μας κάνει καλό. Η ευτυχία είναι υγεία. Πίστεψε σε σένα και όλα θα συμβούν. Εάν ωστόσο νιώθεις ότι έχεις μπλοκ και ότι θέλεις βοήθεια να κάνουμε μαζί οι δυο μας ένα πλάνο manifest ειδικό και συγκεκριμένο στα μέτρα σου, μπορείς να μου στείλεις μήνυμα για προσωπική συνεδρία. Κάνε μου ένα follow, κάνε μου like και βρες με στο YouTube Κατερίνα Καραμπά, γιατί έχω μεγάλα βίντεο τα οποία δείχνουν step by step, βήμα-βήμα πώς να κάνουμε manifest για αρχάριους και κάθε εβδομάδα ανεβάζω βίντεο. Σας αγαπώ πολύ, τα φιλιά μου, να προσέχετε και να αγαπάτε τους εαυτούς σας.